γιονί μου. Το ευκαινίτσι μαρκαρού ήταν κοπέλια νέα. Ευρέθουνταν μες στο χορκόν και κάμνα συμπαρέα. Ο ευκαινής ήταν βοσκός κι είχε χτινά καμπόσα. Μα επρίζησε τον και Θεός με πράματα άλλα τόσα. Για του Θεού το πρίζισμα την μαρκαρού ρωτάτε. Φίλοι μου αν δεν αντρέπεστε και δεν παρεξηγάτε. Και μιαν και συναφέραμε την μαρκαρούν κοπέλια, στον γύριν της εδούλευκε στα χτήματα στα μπέλια. Και άμα ήταν μόνοι τους, και δεν τους εθώρεν πλάσμα, έναν τροπή μάν να σας πω και δυο τους τι έκαμναν. Τώρα θα μπω στο θέμα μας, το θέμα τι έκαμναν. Η μαρκαρού που πήγαινε στη βρύση με τη στάμνα, έμπαζεν την ο ευκαινής πριχούν να πας στη βρύση, μέσα σε ένα χαλόσπιτο και άρχευκεν της γαμίση. Τη ράσιν της εκούμπαν την, η μαρκαρού στον τοίχον, και ο ευκαινής εγάμαν την και δεν ευκάλεν ήχον. Μα οι στάσεις ήταν δύσκολοι που στέκοντα γαμούσαν. Ετρέμασαν τα πόθηκια τους, μα δεν επαρετούσαν. Ώσπου και πέσασαν χαμέ και δυο τους οι καημένοι. Μόνον η βίλα του ευκαινή έμεινε σηκωμένη. Και έτσι σαν ήταν ο ευκαινής στο χώμα ξαπλωμένος και στέκετουν ο βίλος του αρσαλοκαυλωμένος, λαλεί της έλα μαρκαρού, σύψε και βάρτη βούκον, μα κάτσε μες στα μούτρα μου να γλύφω ένα κομπούτο. Και γλύφουν τα στρινιάρικα ώσπου και δυο εχίσαν. Επόκατσεν η κάβλα τους και ύστερα επαρετήσαν. Και έτσι με δουν το μυστικό το χρόνο τους περνούσαν. Μόλις εμονοκόφκουνταν γαμίσιν αρκινούσαν. Γαμίσιν μες στα ρεντικά και μέσα στα ποστάνια. Μες στα περβόλια του χορκού και μέσα στα ορμάνια. Γαμίσιν τα πανάρικον ανεξαρτήτου ώρας, θερμοκρασίας υψηλής ή θυελώδουν μπόρας. Ώσπου μια νύχτα σκοτεινή, μες στα κουτσά τους όλου, λόγω ρατώτης χαμηλής, έκαμε λάθος ο ευκαινής και έμπηξεν την του κόλου. Και μούγκρισεν η μαρκαρού, κι άρκεψεν να φωνάζει, σαν όρνηθα που την γαμά ο παιδινός και κράζει. Κι αρπάσει την ο ευκαινής και κλώθη το μαλλίν της και μαστηρή διαταγή γυρίζει για δαλή της. Πανάθεμαν την κάβλα μου, κρύψε να σε γαμίσω και τούτα λεπτομέρειες, τι μπροστά, τι πίσω λαλή της. Και μούλωσεν η μαρκαρού, έπαψε να φωνάζει, σύντομα εγλυκάστηκε και λάλε δεν πειράζει. Μα τέλος πάντων φίλοι μου, ό,τι και να συμβαίνει, πάντως εμάς τον κόλο μας τίποτε δεν μπαίνει. Η ιστορία ετέλειωσε και όποιου του κακοφάνει, εύχομαι το ολόψυχα στον κόλον του ρεπάνι. Μη πάω στο Να σου το πω τραγουδιστόν τώρα. Τραγουδιστόν τώρα.